μία ακόμη χρονιά. Πάμε για το 3-3 παγκόσμιο φέτος. Για να δούμε τι θα κάνουμε. Έχουμε ετοιμαστεί η πιο σκληρή προετοιμασία από ποτέ, υπό τις πιο αντίξωες συνθήκες. Πάμε με πολύ χαρά όμως και πολύ χαμόγελο για απίστευτα πράγματα σήμερα. Για να δούμε. Νομίζω θα πάμε καλά. Κύριε, το έχουμε είμαι σίγουρο στη Θεσσαλονίκη, την έχουμε στη Θεσσαλονίκη. Κάνει τέλεια προετοιμασία, πιστεύω το παγκόσμιο έρχεται. Πολύ ωραία εμπειρία, πιστεύω ότι θα περάσουμε στη Θεσσαλονίκη. Έτοιμοι για μεγάλα πράγματα. Μένουμε στο διαγωνισμό. Το Σάλα Λιμπέρα σε μία μέρα. Η στιγμή που όλα ξεκινούν, οι ομάδες είναι έτοιμες. Είναι εδώ ο Τσιαμούλης, είναι εδώ οι ομάδες. Για τη μεγάλη έναρξη. Ενθουσιασμό, υπερηφάνεια. Πήγε τέλεια, τέλεια. Τι παθαίνεις, τι κοιτάς. Πάμε λοιπόν και η δεύτερη ομάδα. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Πάμε τώρα και για το Robot Game. $470 στο πρώτο Robot Game και την εκπληκτική εμφάνιση. Υποστηρικτές και εσείς μπορείτε να λέτε τι θέλετε. Θα χρειαστούμε 50 λεωφορείο πάλι. 3.50 λοιπόν, ανεβήκαμε λίγο, μείναμε στην καλή. Και το λίγο μετράει. Καλιά Α και Β ομάδα, έτοιμη για τη Θεσσαλονίκη. Μετά από μια εντυπωσιακή εμφάνιση, η ομάδα από ό,τι φαίνεται θα είναι στην πρώτη θέση. Ο χορός στο Ικαριώτικο, Τσιαμούλης χωρίς Ικαριώτικο δεν γίνεται. Μετά από μια χρονιά πάρα πολύ επίπονη μέχρι στιγμής. Και μην ξεχνάτε ότι είναι μόνο η αρχή. Η σεζόν μόλις ξεκίνησε. Ήταν πάρα πολύ. Μπράβο Ιωάννα, βραβεύεται λοιπόν ως μέλος της εθνικής ομάδας. Πρώτη θέση στο Robot Game, στο πρώτο προγραμματικό εδώ στην Αθήνα, έχει πάρει η ομάδα Πάμε. Πρώτο βραβείο λοιπόν, δεύτερη συνεχόμενη χρονιά, έχουμε την πρώτη θέση στο Robot Game στην Αθήνα. 2-2, δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Που βραβεύεται για το robot design της είναι ο Τσιαμούλης Β λοιπόν, δεύτερο Robot Design. Πρόκριση λοιπόν, άλλη μια χρονιά, τέταρτη συνεχόμενη θα βρεθούμε στη Θεσσαλονίκη. η επόμενη ομάδα είναι η ο 2-2! 2-2 για μία ακόμη χρονιά, τρίτη συνεχόμενη. Έτοιμοι λοιπόν Θεσσαλονίκη, ερχόμαστε όλοι μαζί. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ, το αξίζαμε. Το αξίζει. Λοιπόν, η ομάδα για τρίτη συνεχόμενη φορά βρίσκεται ολόκληρη στη Θεσσαλονίκη. Και η Τσιαμούλης και η Τσιαμούλης Β. Μετά από μια συγκλονιστική εμφάνιση βρίσκονται στον τελικό της Θεσσαλονίκης σε 40 ημέρες. 21 και 22 Μαρτίου θα βρεθούμε για να κάνουμε πολύ μεγάλα πράγματα με πολύ μεγάλους στόχους και το παγκόσμιο να μας περιμένει για μια ακόμη φορά. Ένα μεγάλο συγχαρητήρια για όλη την ομάδα. Πραγματικά εντυπωσιακή εμφάνιση. Πρώτη θέση στο Robot Game. Δεύτερη συνεχόμενη φορά για την, για την πρώτη ομάδα. Τέταρτη θέση για πρώτη φορά για τη Τσιαμούλης Β.
εντυπωσιακή παρουσία, robot performance, robot design, βραβείο. Είμαστε υπερήφανοι για σας. Έτοιμοι λοιπόν, Θεσσαλονίκη, ερχόμαστε.